να έχει γυρίσει προς τα πίσω ο Ήβιτς και στην ουσία ο Άρης να παίζει 4-3-3 με τον Άτσο Καρσία, τον Εμπεγκλέρα και τον Σιστόν και τον Ήβιτς στα χαφ, 4-4-2 με συγχωρείτε, τον Χαβίτο και τον Κόκκια στην επίδεση. Η παλιά τώρα του Ήβιτς για τον Χαβίτο που είναι ξεμαρκάρι. Στο τρίτο μαρκάρι ο Χουανφράν. Ο Χαβίτο προσπαθεί να περάσει, επιμένει και περνάει. Πολύ ωραία προσπάθεια. Θα κάνει το σούτ, η μπάλα κοντράρει πάλι στο Χαβίτο. Θα κάνει το σούτ. Γκολ! 1-1. Ο Άρης σοφαρίζει το παιχνίδι στο 18ο λεπτό του δευτέρου μέρους. Έξαλλοι πανηγυρισμοί από τους οπαδούς του Άρη. Η μεγάλη στιγμή για την ελληνική ομάδα. Ο Χαβίτο ανοίγει την πόρτα του παραδείσου για την ελληνική ομάδα. Μπήκε σαν αλλαγή στο δεύτερο μέρος. Τον βλέπετε εδώ. Βρέθηκε ξεμαρκάριστος, κέρδισε την κότρα. Μπήκε στην περιοχή, έκανε το σούτ. Η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα του Θέσσαρ και ο Άρης ισοφαρίζει το παιχνίδι στο 17ο λεπτό του δευτέρου μέρους και αγγίζει την πρόκριση. Εάν παραμείνει το σκορ αυτό, η ελληνική ομάδα θα περάσει για πρώτη φορά στην ιστορία της στους ομίλους. Είδατε και τους οπαδούς του Άρη. Εδώ και πάλι η φάση, κέρδισε την κότρα, το σούτ. Το δεύτερο σούτ από τον Χαβίτο, η μπάλα κάτω από τα πόδια του Θέσσαρα και στα δίχτυα. Είναι το 1-1 για την ελληνική ομάδα. Μεγάλη στιγμή για την ομάδα της Θεσσαλονίκης, σοφαρίζει το παιχνίδι και αγκαλιάζει την πρόκριση. Έχει παγώσει το Ρωμαρέδα. Εδώ βλέπετε και πάλι το Χαβίτο που πηγαίνει προς την πλευρά που βρίσκονται οι οπαδοί του Άρη που πανηγύρισαν έξαλα την ισοφάριση.